σας gamers, τι κάνετε? Είμαι ο Γιάννης από τους Comedy Bloopers και σήμερα παίζουμε Need for Speed Most Wanted 2018. Χθες το πήρα το παιχνίδι, φαίνεται πολύ ωραίο και το καλό με το παιχνίδι είναι ότι έχει πάρα πολλά αυτοκίνητα, φαίνεται αληθινό και είναι σκόρπια τα αυτοκίνητα, αυτό είναι το καλό. Ναι. Τώρα το συγκεκριμένο αυτοκίνητο μοιάζει με φόρμουλα, αλλά δεν είναι φόρμουλα. Κάπως αλλιώς λέγεται, δεν θυμάμαι. Έχω αρκετά αυτοκίνητα. Ouch. Και... ναι, δηλαδή τα βρίσκεις σκόρπια τα αυτοκίνητα από εδώ, από εκεί. Τα κέρνεις, περνάς από κάτω, φτιάχνεται. Από κάτι ειδικά τέτοιο. Σαν συνεργεία είναι. Απλά περνάς από κάτω και φτιάχνεται. Και την ώρα του αγώνα και την ώρα που σε κυνηγάει η αστυνομία. Δεύτερον, συγγνώμη για το live του Σαββάτου, ήταν λίγο χάλια έως πολύ, με διπλό ήχο, πολύ lag. Είχαμε ένα θέμα με το OBS. Όταν θα το λύσουμε θα ξανανεβάσουμε live, μέχρι τότε όχι. Όσοι αστυνομίες ρε, και craft. Αν είναι δυνατόν, κι άλλο, τι κατεμιά είναι αυτή σήμερα. Σήμερα από το πρωί δεν είμαι καλά. Ωραία, bastard. Ναι, πολύ ωραία, ακόμα δεν ξεκινήσαμε. Ναι. Τέλος πάντων. Ναι. Για να βρείτε το κανάλι μας, πάτε στην αναζήτηση στο YouTube, γράφετε Comedy Bloopers και φίλτρο βάζετε τα κανάλια. Τότε θα σας βγάλει, είμαστε πρώτοι. Με το Mortal Kombat τι έγινε? Λοιπόν, όλοι λέγανε είναι frame drop, όχι, μια χαρά το παίζει ο υπολογιστής μου. Και είχε θέμα με το patch. Το παιχνίδι, όταν βάζει ένα παιχνίδι, κάνει ένα πατσάκι. Είχε ένα θέμα με αυτό το πράγμα, μάλλον δεν έγινε σωστή κατάσταση. Και προχθές το έσβησα. Και όταν το επειδή ήρθε ο Γιώργος θες να παίξουμε, όταν το ξαναέβαλα, δούλευε κανονικά. Οπότε προφανώς ήταν αυτό το θέμα, λογικά θα συνεχίσουμε κιόλας το Mortal Kombat, δεν θα το αφήσουμε εκεί που ήταν. Τώρα το Need for Speed το 2013 αυτό, σκέφτομαι να το κάνω σειρά. Αν σας αρέσει και θέλετε να το κάνουμε σειρά, σχολιάστε από κάτω. Αν δεν σας αρέσει πάλι, δεν με νοιάζει. Λοιπόν, ναι. Φτάσαμε στους 48 νομίζω, δεν είμαι σίγουρος, viewers στο Mortal Kombat. Ωρε Skyline ρε φίλε. Τι ωραίος ήχος. Τέλος πάντων, που λέτε φτάσαμε στο 48 νομίζω viewers στο βίντεο. Ρε παιδιά, εντάξει, καταλαβαίνω. 48 viewers, ωραία. Γιατί έχω 7 subscribers? Ρε παιδιά, αφού βλέπετε το βίντεο κάντε και ένα subscribe. Τι είναι αυτό? Chevrolet Camaro. Ωραία. Λοιπόν, σήμερα το βλέπω να κάνουμε έναν αγώνα και μετά να δείτε πως είναι ο αγώνας και μετά να πάμε να ψάχνουμε αυτοκίνητα. Πόρε μάγκα. Πολύ ρεαλιστικά είναι τα μάξι. Εμένα δεν μου άρεσε. Το μόνο μειονέκτημά του για μένα είναι που δεν υπάρχει κάμερα που να δείχνει από μέσα το αυτοκίνητο. Το τιμόνι για να μπορείς να το παίζεις με τιμονιέρα. Σαν Ferrari. Καλά, όχι καμία σχέση, τέλος πάντων. Λοιπόν, ναι. Εδώ να δείτε, περνάμε από κάτω. Και φτιάχνετε κυτρινάκι. Μια χαρά. Εδώ είναι το φορτεράκι. Λοιπόν, είναι μέχρι να βρούμε... κι άλλο μάξι. Chevrolet. Όχι, Ford GT. Ford GT. Έχει 4 αεροτομίες, έχει αυτό πίσω έτσι στο κέντρο. Ωραία πράγματα. Αυτό έχει 2, είναι το καινούριο το μοντέλο νομίζω. Ναι. Δεν πειράζει. Και οι δύο μας κάνουν. Ωραία, μάγκα. Είναι και χαμηλό και βρίσκει τώρα. Άστα να πάνε. Καλή φάση πάντως.
Δεν το τράκαρα, δεν το τράκαρα, δεν το τράκαρα. Για να δούμε. Καλά πάει σκασμένο. Το δύσκολο εδώ είναι οι στροφές στο Need for Speed, γιατί τις παίρνει πολύ δύσκολα. Ή μπορεί να φύγεις ή να γυρίσεις τέτα και έτσι φάσεις. Και ένα η κόρνα. Εσύ και κόρνα. Ναι, κονάει στο μπροστινό. Βγαίνει και βρίζει. Ναι, άμα πατήσεις το Y, βγαίνει από πάνω και βρίζει. Όχι, εντάξει, πλάκα κάνω. Εντάξει, άμα το έκανε και αυτό, ok. Και ναι, όπως αυτή η πόρτα υπάρχουν πολλές. Είναι security gates. Τα σπάς και παίρνεις πόντους. Αλλά άμα σε δει αστυνομία να το σπάσεις, άμα σε δει αστυνομία να το σπάσεις, σημαίνει ότι θα αρχίσει να σε κυνηγάει, προφανώς. Για να κάνουμε και red shift. Να κάνουμε και έναν αγώνα, ναι. Να δούμε τι πώς είναι το παιχνίδι. Μην δεις είναι με τώρα γιατί. Α, αυτός είναι. Αυτός πρέπει να είναι. Για να δούμε. Ωραία. Ο πρώτος παίρνει και νήτρο. Μη φοβάστε, δεν είναι έτσι επειδή δεν φόρτωσε τα γραφικά, έτσι είναι το βίντεο κλιπ. Εντάξει, άντε τώρα τελικές. Audi είναι αυτό, νομίζω είναι. Έλα, το έχουμε. Άντε, γεια. Πάει και το Corvette. Το μπροστά δεν ξέρω τι είναι, ειλικρινά. Slap takedown. Α, αυτά είναι. Ούτε και αυτό ξέρω τι είναι. McLaren πρέπει να είναι. Έλα, δώσ' το τελικές. Πάμε. Και ναι, είναι έτσι ωραίο παιχνιδάκι, ωραία γραφικά γύρω γύρω. Τώρα εγώ τα έχω στα medium για να τραβάμε βίντεο με, νομίζω, πόσα, με 50 κάτι fps. Καλά είναι. Νομίζω 50 κάτι είναι, έτσι. Να μην λέω και ψέματα. Με 50 κάτι. Και έτσι, έχει checkpoints κανονικά. Αυτό είναι circuit το αγώνας που παίζω, με κύκλους. Σοβαρά τώρα, αστυνομίες πάλι. Τι κατεμιά είναι αυτή σήμερα, ρε. Τι κατεμιά είναι αυτή σήμερα. Και δεν πάει και στο χώμα αυτό να πούμε. Πρέπει να πάω στον δρόμο. Φύγε, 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 φύγε. Έλα μου, γάμο. Φύγε αυτή, μέσα βλάκα. Έλα, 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 έλα. Έλα. Δηλαδή τι φοράνε πάνω αυτά τα αστυνομικά και νοστάνε. Εδώ, η δική μας εδώ στην Ελλάδα με ξαρά είναι, ξαρά του 97. Αυτοί που πάνε έτσι. Πού πάνε έτσι. Αν είναι δυνατόν. Και αυτός ο ήλιος μου έχει τυφλώσει να πούμε. Πάμε, φτιάξω, βλάκα, φτιάξω. Εντάξει, μια χαρά, μπλε, σοβαρά. Ωχ, Θεέ μου, γιατί. Αληθή το έκανα το φόρο. 8ος είναι. Έλα, φάρουμε τον 7ο. Άνοιξε μας δρόμο βλάκα. Roadblock. Αφάνατο το φόρο. Στις ανηφόρες δεν τραβάει. Μπα, δεν τραβάει. Πάει και το κορμετά, άντε γεια, λούισε σιγά. Και στη στροφή να δεις που το... Γιατί φτιάχνει μπροστά μου, γιατί! Πω! Δηλαδή το παιχνίδι τι, είναι φτιαγμένο έτσι να πετάει αυτοκίνητα μπροστά σου, δεν μπορώ να το καταλάβω.
Αν είναι δυνατόν. Άντε, γεια. Μόνο μπάτσι. Εσύ στέκα, δώσε μέσα. Έλα, δώσε γκάζι τώρα. Ω, κουνιέται όλη η ουρά, ρε φίλοι. Κι άλλο, άντε, γεια. Έλα, δώσε, γκάζι, πού θα πάει. Νομίζω πάει, δεν πάει. Όχι, δεν πάει. Πού πας, γυναίκα. Κοίτα, θα με πιάσουνε τώρα. Φύγε. Φύγε την τρέλα. Εδώ βρήκε να φυτρώσει ο φράκτης. Τι μάπ είναι αυτό, ρε. Έλα, άντε, δεν πας μία, άντε. Την τρέλα μου μέσα. Μου συγκαζεί. Τώρα πάει, πρέπει να το φτιάξω. Έτσι όπως πάει, μία δεν πάει. 170. Τι είναι 170? Έλα. Τι down check λες ρε φίλε, τι είναι αυτά, μίλα ελληνικά. Δεν ξέρεις ελληνικά, εμάς δεν σου έμαθα ελληνικά. Τι στο καλό, σχολείο δεν πήγες. Down check λέει, τι down check, τι είναι αυτό, πού να ξέρω εγώ. Όφου. Άτσι. Αν είναι δυνατόν. Όχι. Δεν θα τα πάμε καλά σήμερα με αυτό το παιχνίδι. Θα σπάσω την οθόνη στο τέλος. Έλα, καλά το πεις. Φύγεις. Άντε να δούμε τώρα πώς θα φύγουν οι αστυνομίες. Red Shift 8ος. Γιου. 5 και 11. Ναι. 5 και 11. 11 το 36 και ο άλλος είχε 60. Τρέχα γύρευε. Έρχε μπλόκο. Τι στείνεις παιδιά. Με 180 χιλιόμετρα από και στείνεστε. Ωραία μάγκα. Πάμε από εδώ που έχει ανοιχτούς δρόμους. Τα νεύρα μου. Από πουθενά ξεφυτρώνουνε. Φύγει. Τι είναι αυτά. Γιατί είναι Άστον Μάρτιν. Έλα, πάτε την Άστον Μάρτιν. Όχι Παναγία μου. Τι πάλι με κυνηγάνε. Δηλαδή όταν αλλάζεις αυτοκίνητο συνεχίζουν να σε κυνηγάνε. Έλα, αυτό καλά πάει. Πάμε. Γουργουρίζει. Δεν μπορώ να σήμερα. Τι κι άλλο. Hit level increase. Τι hit level increase μου λες ρε. Άντα από εδώ να πούμε hit level increase. Τι είναι αυτό. Και εγώ σε είπα hit level increase. Cooldown. Ωραία. Κάτσε εδώ. Πού πας. Κάτσε. Όλοι. Γιατί όλοι μπαίνουν εδώ μέσα. Γιατί. Παίζει. Γιατί. Δες. Φύγει. Να δεις που πάλι θα με ψάσω στο τέλος. Πολύ δεν παίρνει μια σήμερα. Έλα. Όλο τύχη πετάγονται μπροστά μου αυτοκίνητα και αστυνομίες, τίποτα άλλο. Αυτό το παιχνίδι μόνο τείχους, αυτοκίνητα και αστυνομίες είναι. Τι ντόουτς έκανα πάλι. Κι άλλο που λάθος. Σας έχω διαλύσει την αστυνομία να πούμε. Πατινάκι. Σαν Φεράρι είναι, έλα εδώ σου πάμε. Και μέσα νομίζω φορά κοστούμάκι. Κυριλέ, πού πας ρε φίλε, σε γάμο. Με την Άστον Μάρτιν και σε κυνηγάνε και αστυνομίες. Τι να κάνεις εσύ εδώ. Και τρακάρουμε και... δεν πάλι hit level increase. Με βρεις το παιχνίδι, hit level increase με λέει. Έλα φύγε όπως είσαι. Τι είναι αυτό, take down. Τι δεν τρέχω, έλα φύγε. Φύγε. Σήμερα ανάσες, αναπνοές. Δεν το πιστεύω αυτό που γίνεται αυτή τη στιγμή.
Παίζουμε 15 λεπτά Need for Speed και μόνο με πιάνουν αστυνομίες, μόνο χτυπάμε στα ντουβάρια και αυτοκίνητα 0. Α, ελευθερωθήκαμε. Μου φαίνεται τα αυτοκίνητα την κάνουν δουλειά. Πάω να πάρω κανένα αυτοκίνητο πιο χαμηλών τόνων. Τι είσαι, όχι, Chevrolet, όχι, Ford νομίζω ήταν, Ωραία τώρα. Πάμε. Μπας και... Άιντε τα γύρια στο μάνδρι. Άντε πάμε για τα κατσίκια να πούμε. Με τον Τάτσον. Βρε. Πάμε να βρούμε αυτοκίνητα. Τούρμπο έχει το φάτο Τάτσον, θα τρελαθούμε. Όλα dodge θα κάνω. Τι είμαι ρε φίλοι. Έλα, άτε. Το σκοσμένο κλαπερνό να τα αλλάξουμε χρωματάκι. Τι είναι αυτό, γκρι, από άσπρο γκρι, μεγάλη διαφορά. Τι στροφίδες. Ωραία, GG την πήραμε, πάμε. Να τα βρούμε κανένα αυτοκίνητο γιατί δε. Έλα. Άτι, get to the chopper. What the... Δεν κοιτάω στον δρόμο, Και σκάστρος κάνει και ό,τι θες κάνει. Και πετραδάκια πετάει. Έλα να συγκεντρωθούμε. Πάμε να βρούμε αμάξια. Πού θα βρούμε αμάξια? Σε εθνικές οδούς. Άντε να δούμε. Άντε καλό, όχι. Όχι, από εδώ πάει πάλι πίσω. Άλλο θέλουμε. Το Μάξια θέλουμε να βρούμε. Τι είναι αυτό πεζό, Λάντσια. Στο πεζό 160. Τώρα θα το δει ο άλλος και θα χτυπιέται ο Γιώργος. Ναι ρε, πήρα κουβά, έτσι ρε. Άκου τι κάνει ο κουβάς, τούρμπο. Ωρε μάγκα, κουβάς ρε. Άντε, κομπλεξ και με τους Γάλλους. Είστε καλός. Δες εδώ με 120 χιλιόμετρα τις στροφές να πούμε. Δεν μασάει τίποτα ρε φίλε. Άντε γεια, δεν μασάει τίποτα. Με 200 χιλιόμετρα στροφές παίρνει ρε. Δεν καταλαβαίνει τίποτα, άρμα μάχης. Έτσι. Πάμε. Έλα βρε. Τι άλλο αυτοκίνητα δεν έχεις, μόνο ένα Lancia είδαμε. Αν είναι δυνατόν. Το σκασμένο τρέχει πολύ ρε. Speed cam με 161 χιλιόμετρα. Θα σπάσει ο κινητήρας ρε φίλε από την πίεση λαβιού. Φίλε το έχω άνοισε γι' αυτό και τι δεν έχει πάνω όπως έχω ήδη. Με 129 χιλιόμετρα, από 161 πέσαμε και 129. Δεν ήμουνα high speed φίλε, δεν ήμουνα high speed, εντάξει. Τι είναι αυτό. Corvette. Άντε γεια. Έλα, το έχεις, δώσει, πάμε. Τι είναι αυτό, Mitsubishi ήταν. Mitsubishi. Ωραία μάγκα. Mitsubishi. Ωραία φίλε. Mitsubishi και πεζό 106 ρε φίλε, μόνο αυτά, τίποτα άλλο. Φίλε, ρε φίλε. Άντε φίλε.
Πώς την παίρνει έτσι τη στροφή, Χένι, πώς την παίρνω έτσι τη στροφή. Και Need for Speed η πινακίδα. Μια χαρά. GG. Έλα, άντε. Τώρα θα πει κανείς ότι δεν ξέρω να οδηγάω, αλλά ρε παιδιά τα ανακλαστικά είναι αυτά, τι να κάνουμε. Ξεχνιέται το χέρι πάνω στο μοχλό. Έλα. Εδώ νομίζω πως χρειάζεται λάστιχα, για να δούμε. Έχω λάστιχα. Όχι, δεν έχω. Πάμε, δεν πειράζει. Όχι, Σουμπαρού. Οχο. Έλα να το πάρουμε κι αυτό. Αν και το έχω δεν πρέπει να το αφήνω, τέλος πάντων. Αφού το έχουμε τώρα, το έχω για πάντα. Για δώσε, πάμε τώρα. Το κοφτό του Subaru είναι. Μια χαρά. Το turbo της Subaru κλασικά πήγεται έτσι. Λοιπόν, λογικά θα το παίζω αυτό το παιχνίδι μέχρι να βρω όλα τα αυτοκίνητα. Τι είναι αυτό, κάτσε καινούργιο αυτοκίνητο. Λογικά θα το παίζω αυτό το παιχνίδι μέχρι να βρω όλα τα αυτοκίνητα που υπάρχουν στο Need for Speed. Μετά βλέπουμε. Τι είναι αυτό, για να δούμε. Μπάγκι φίλε. Έπρεπε να ήταν εδώ ο Γιώργος τώρα. Μπάγκι φίλε. Να ρε, χάνεις μπάγκι. Άντε, γεια. Λοιπόν, πρέπει να τα αλλάξω χρώμα, δεν μ' αρέσει έτσι. Μεγάλη αλλαγή. Κάτι είχε και τι ήταν αυτό. Τι γιο. GTR. Μισά GTR Ghost U. Δηλαδή. Τέλος πάντων. Πάμε αφήνουμε. Όχι, με φορά. Μπάγκι δεν είναι και τέτοιο. Δεν τζάμπ κάνει φίλε, βατραχάκι. Βατραχάκι το μπάγκι, βατραχάκι. Δεν πάει καλά στο χώμα όμως, σαν και θα έπρεπε να πηγαίνει. Πρέπει να το φτιάξεις για χώμα, βάζεις λάστιχα και τέτοια. Για να το δούμε λίγο στον δρόμο πως είναι και μετά βλέπουμε. Χτυπάει διάλα, άστο. Πάμε. Δρόμο και πάλι δρόμο. Ναι, κράστ, και εγώ έλεγα τόση ώρα τι λυπεί, κράστ. Εντάξει, αλλά θα δώσω πόνο τώρα. Πόση ώρα παίζω, νομίζω ότι παίζω αρκετή ώρα. Λοιπόν, και κάπου εδώ φτάσαμε στο τέλος του βίντεο. Ελπίζω να απολαύσατε το Need for Speed. Ωραία φίλε. Άλλαξε η κάμερα. Ελπίζω να απολαύσετε το Need for Speed, το Most Wanted το 2013, η δεύτερη edition. Ωραίο το παιχνίδι. Τα νεύρα μου. Λοιπόν, σήμερα Δευτέρα, αύριο 3η 28 Οκτωβρίου, δεν ξέρω τι θα κάνω. Λογικά βίντεο Τετάρτη, ναι, Τετάρτη. Όλα τα links παιδιά βρίσκονται στην περιγραφή για τα σελίδες. Και ναι, δεν υπάρχει, εντάξει, δεν υπάρχει καθόλου. Τέλος πάντων, τα links στην περιγραφή, like, subscribe, follow us στο Twitter και ναι, τα λέμε την επόμενη φορά.